Εδώ που συναντιούνται το δράμα και η κωμωδία, οι σούπερ ήρωες με τους μυστικούς πράκτορες, οι εξωγήινοι με τους ανθρώπους, τα ζώα με τα θηρία και οι μακιγιές με τους φροντιστές. Μια εκπομπή για το σινεμά από δύο ανθρώπους που το αγαπάνε όσο και το να μιλάνε για ώρες χωρίς κάποιο θέμα. Είναι το Σάντζαλα Μάντζαλα Podcast με την Αθηνά Κεφαλοπούλου και τον Δημήτρη Μπότσα. Καλώς ορίσατε στο Σάντζαλα Μάντζαλα Podcast. Είμαι ο Δημήτρης Μπότσας και είναι η Αθηνά Κεφαλοπούλου. Τέλεια. Επιλέξαμε το χειρότερο πράγμα το οποίο μπορεί να συμβεί στο φθινόπωρο και αυτό είναι να αρχίσουμε να ξαναπηγαίνουμε σχολείο μετά τις καλοκαιρινές διακοπές. Οπότε το θέμα μας είναι back to school και κατ' επέκταση επιτοπλίστων λυκειακές κωμωδίες. Τώρα μην περιμένετε κάτι του στυλ Ρόδα, Σάντα και Κοπάνα. Εντάξει, επιτοπλίστων καλώς και κακώς οι ταινίες ήταν αμερικάνικες και στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι και οι 5 αμερικάνικες. Mm-hmm. Και σε αυτό το σημείο νομίζω ότι ήρθε η ώρα να περάσουμε στην πρώτη ταινία. Λοιπόν, φίλοι μου, η πρώτη ταινία στο επεισόδιο Back to School του Σάντζαλα Μάντζαλα που έχω επιλέξει εγώ, you're all welcome, είναι το 10 Things I Hate About You ή ο ελληνικός τίτλος. Ξέρω εγώ, 10 πράγματα που μισώ για σένα. Παίζει να πηγαίνει σπάνιες περιπτώσεις που όντως το μεταφράσανε σωστά και δεν ήταν τύπου. Η ταινία λέγεται, ξέρω εγώ, Star Wars και είναι ο πόλεμος των κόσμων στο διαγαλαξιακό σύγκρουση πορδές, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Ναι, είναι 10 Things I Hate About You, 10 πράγματα που μισώ σε σένα. Είναι ταινία του 1999. Σαν εμένα. Πω, εντάξει, οκ. Πω, αυτό πόνισε. Δεν θα το σχολιάσω. Απλά θα το προσπεράσουμε. Η ταινία αυτή, για όσα το έχετε δει ή δεν το έχετε δει και δεν ξέρετε, είναι βασισμένη στο The Taming of the Shrew του William Shakespeare. Οπότε δεν είναι ότι είναι μια πολύ καινούρια ιδέα, αλλά είναι ένα σύγχρονο retelling του Taming of the Shrew. Το έγραψε η Karen McCullough Lutz με την Kristen Smith και το σκηνοθέτησε η Jill Younger. Οπότε πολύ exciting ομάδα. Και το cast, που είναι ακόμα πιο exciting, έχει Heath Ledger, έχει Julia Stiles, έχει Joseph Gordon-Levitt, η καρδούλα μου φτερουγίζει, έχει Larissa Olegic. Σωστά, φαντάζομαι. Δεν είμαι σίγουρη πώς προφέρεται. Ναι. Η Larissa, τέλος πάντων, η φίλη. Είναι η αδερφή της πρωταγωνίστας. Ναι, και η ιστορία είναι προφανώς βασισμένη στο Taming of the Shrew. Είναι δύο αδερφές, η Julia Stiles με τη Larissa που είναι στο Λύκειο και ο πατέρας τους για κάποιο λόγο φοβάται πάρα πολύ ότι μπορεί να βγουν ραντεβού και να ερωτευτούν και να κάνουν σχέσεις και να μείνουν έγκυοι. Κυρίως αυτό είναι το ζήτημά του, και θα μείνουν έγκυες, δεν είναι κάτι άλλο τύπου. Έχει full πορωμένους με αυτό. Οπότε επειδή η μικρή θέλει γενικά να βγει ραντεβού, αλλά η μεγάλη είναι στη φάση τρίτης λυκείου που δεν μιλιέται ούτε με τον εαυτό της, της λέει ο μπαμπάς ότι κοίτα, μικρή, θα βγεις ραντεβού όταν βγει και μεγάλη. Οπότε ξεκινάει ένα τύπου ψιλοκάτ and mouse στοιχήματα και κρυψώνες και το νοτάλο για να καταφέρει η μικρή αδερφή τη μεγάλη να ξεκινήσει να βγαίνει ραντεβού με τον Heath Ledger, ώστε να βγει και η μικρή με τον Joseph Gordon-Levitt. Ναι, το οποίο εδώ να πούμε ότι είναι ρε παιδί μου, αυτό έχει πολύ έτσι μηχανογραφίες λυκείου τύπου μ' αρέσει αυτή η κοπέλα που κάνει μάθημα γαλλικών, οπότε εγώ θα προσποιηθώ ότι ξέρω γαλλικά για να μιλήσω μαζί της, και κατ' επέκταση αυτό, επειδή η αδερφή της δεν βγαίνει, θα πληρώσω κάποιον για να αρχίσει να βγαίνει μαζί της με σκοπό να βγω μαζί της. Το οποίο όταν το βλέπεις από αυτό το πρίσμα είναι cute, αλλά αν συνέβαινε στα αλήθεια δεν ξέρω ποιος θα ένιωθε άνετα. Είναι αρκετά δηλαδή θα μπορούσε εν μέρει να είναι και thriller αυτή η ταινία. Ναι, έχει. Πριν που το είπες κάτι εννοώ, μου σε φάση μαλακά, δεν κυνηγούνται, ξέρω. Δεν μαχαίρω, δεν απαγάγεται κανένας. Ναι, αλλά θα μπορούσε, γιατί αν είχα μια μικρότερη αδερφή και μάθαινα ότι έχει πάει πίσω από την πλάτη μου σε συμμαθητή μου με τον οποίο δεν μιλάμε καν, για να κάνει ένα στοίχημα, για να με βγάλει εν τέλει ραντεβού, για να βγει εκείνη μετά ραντεβού, θα της είχα βγάλει το μαλλί τρίχα. Τι λέμε τώρα. Άρα αυτό θα ήταν το thriller. Θα ήσουν εσύ να σκοτώνεις την αδερφή σου. Μου φαίνεται πάρα πολύ creepy. Και το θέμα ότι ο άλλος για κάποιο λόγο δέχτηκε να λάβει χρήματα για να βγάλει ραντεβού μια κοπέλα που του ήταν μέχρι τότε αδιάφορη. Συγκολίκη. Ήταν λίγο ότι. Δηλαδή, το μόνο πράγμα που του σώζει και τους τέσσερις ότι είναι όμορφοι. Κάπως. Δηλαδή, άμα δεν ήταν όλοι τόσο ελκυστικοί μεταξύ τους, θα λέγεις ότι είναι και ψυχάκυλες και τέσσερις. Ναι, τελείως. Αλλά είναι. Καταρχάς, από αυτές τις ταινίες, ρε παιδί μου, που δεν είναι σκηνοθετημένες, είναι τύπου τα πλάνα είναι πολύ τυπικά, αλλά είναι σκηνοθετημένες στην κωμωδία τους με την έννοια ότι έχει πάρα πολύ ωραία visual gags όλα, με κορυφαίο αγαπημένο με αυτό με τον golf
Και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ ο πατέρας για να τους δείξει πως είναι όντως η εγκυμοσύνη πριν βγουν από το σπίτι για οτιδήποτε. Τους βάζει και φοράνε μια ψεύτικη κοιλιά εγκυμοσύνης, το οποίο μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Ο οποίος ο πατέρας είναι κλασικός έτσι β' διαλογής ηθοποιός 90s, που κλέβει την παράσταση σχεδόν σε κάθε σκηνή που είναι. Το γράψιμο αυτό, επειδή είναι Shakespeare, είναι μια πολύ γερή βάση η οποία έχει έρθει σε τωρινά δεδομένα. Και είναι και από τις κωμωδίες του Shakespeare. Ο Shakespeare είναι underrated στο κωμικό του γράψιμο. Όλοι σκέφτονται επικές ρομαντζάδες και τέτοια, αλλά κανείς δεν σκέφτεται ότι ο Shakespeare ήταν πάρα πολύ αστείος. Το Much Ado About Nothing, ας πούμε, πολύ αστείο Shakespeare. Να φανούμε και λίγο. Ναι, θα πω. να φανούμε και διαβασμένοι. Ξέρουμε Shakespeare. Και έχει και σε φοβερό ρόλο την διευθύντρια του σχολείου. Ναι, η Alison Janney. Ναι, Alison Janney, που όταν έρχονται μαθητές στο γραφείο της για να τους βάλει τις φωνές, αυτή πάντα γράφει σε έναν υπολογιστή. Και βλέπουμε ότι γράφει ερώτικα. Και είναι μια διευθύντρια λυκείου που γράφει ερώτικα την ώρα που οι φοιτητές του σχολείου της είναι στο γραφείο της. Οπότε το ξαναλέω ότι είναι μάλλον σχολικό θρίλερ ταινία. Ναι, έχει κάτι πολύ βαρύ, αλλά είναι πάρα πολύ αστεία, είναι προφανώς πάρα πολύ τευτική. Κάνει μεγάλο απίζ, ρε παιδί μου, στις εφηβικές φαντασιώσεις τώρα. Ότι ναι, τον πληρώνει για να βγει μαζί μου και είναι πολύ θυμωμένη, αλλά τελικά του αρέσω όντως και όντως νοιάζεται. Με θέλει για μένα. Ναι. Και μαθαίνουμε έτσι και το σκοτεινό background, ας πούμε, τι είχε γίνει και γιατί η πρωταγωνίστρια μας είναι shrew, ενώ δεν ήταν παλιά, που ήταν popular. Αυτό είναι η mini spoil, δεν λέω γιατί, αλλά θα το δείτε, αν το δείτε. Γενικά αυτό είναι μια πάρα πολύ αστεία και εγωιτευτική ταινία. Είναι πολύ ενδιαφέρον να δεις πού κατέληξαν όλοι αυτοί οι ηθοποιοί. Δυστυχώς οι κοπέλες πρωταγωνίστριες δεν μπορούμε να πούμε ότι είχαν κάποια καριέρα, τουλάχιστον που εμείς να μπορούμε να θυμηθούμε. Ούτε οι συγγραφείς. Αυτοί τα ξεκάθαρα αστέρια εδώ πέρα είναι ο Heath Ledger και ο Joseph Gordon-Levitt, όπου και οι δύο παίζουν πολύ καλά τους ρόλους τους, αλλά και οι δύο πήγαν να έχουν πανέμορφες καριέρες και σχετικές με τον Batman και οι δύο, γιατί παίζαν και οι δύο την τριλογία του Christopher Nolan. Είναι ρε παιδί μου αυτές τις ταινίες που δεν το λέω με κακή, αλλά είναι λίγο ταινίες Τετάρτη βράδυ. Είναι απλά Τετάρτη βράδυ και θες να δεις κάτι για να νιώσεις ωραία, ρε παιδί μου. Είναι ταινίες κουβέρτας. Έχει αυτό το energy. Να δεις με παρέα και φαγητό. Δεν είναι ότι θα κάτσεις και θα σε βάλεις στη σκέψη και θα πεις πω, εντάξει, αυτό μου έχει αλλάξει τη ζωή. Ναι, τι πλάνο, τι εικόνα, ξέρω εγώ, είναι λίγο. Αλλά έχει ωραία μουσική, έχει ωραίες ατάκες. Έχει girl punk. Έχει πολύ girl punk, το οποίο έχει πολύ πλάκα. Είναι η Julia Stiles που είναι full goth και like I don't want to talk to anyone και δεν με καταλαβαίνει κανένας. Και ακούω Mom, it's not a phase, mom. Και η dark μουσική της είναι φάση λίγο hardcore pop. Ναι, ξέρω. Punk pop είναι. Ναι. Είναι αυτό το γρήγορο, τα κινηστήχη. Ναι. Είναι λίγο αυτό το. Είμαι λύκειο. Αλλά είναι αρκετά ωραία μουσική. Και επίσης είναι πάρα πολύ καλογραμμένη, θα πω. Δεν έχει καθόλου λίπος να πει ότι θα μπορούσαν να κόψουν σκηνές. Είναι efficient. Αλλά γιατί είναι Shakespeare. Δηλαδή είναι περίεργο, αλλά δεν μπορείς να το αποδώσεις κάπου αλλού. Η αλήθεια είναι πως νομίζω ότι η επιτυχία αυτής της ταινίας ήταν. Νομίζω αν έπαιρνε στο ίδιο συνεργείο και τους έδινες να γράψουν μια original ιδέα, ρε παιδί μου, δεν θα γράφαν. Στην ίδια δημιουργική ομάδα δεν θα έκανε τόσο επιτυχία αν δεν είχε βάρος και σαν βάση το Shakespeare. Μπορεί προφανώς να είμαι λίγο αυστηρός εδώ πέρα, αλλά εμένα έτσι μου φαίνεται. Γενικά πάντως αυτό, δηλαδή θυμάμαι ότι αυτό το είδαμε και ότι γελάσαμε πάρα πολύ και ότι είναι cute. Προφανώς έχει γλυκά να λέτε τώρα Αμερικανιές μέσα, αλλά εντάξει, είναι και ένα studio movie, δηλαδή μας πουλάνε κάτι. Στον πυρήνα του δηλαδή είναι κάτι που στο πουλάνε, οπότε. Δεν είναι δηλαδή ότι έχουν περάσει πόσο, 20 χρόνια και λες εντάξει, αυτή η ταινία έχει γεράσει πολύ καλά. Εντάξει, τη βλέπεις πολύ ευχάριστα, ρε παιδί μου. Δεν είναι αυτό το θέμα, αλλά δεν είναι κάτι παραπάνω. Αυτό είναι κάτι φαν, χωρίς αυτό να είναι κακό. Απλά αυτό είναι μια πολύ φαν δουλειά. Ναι, είναι cute, είναι fun. Joseph Gordon-Levitt στο Λύκειο. Heath Ledger με t-shirt που να κάνει μπαλάντα την ώρα της γυμναστικής και να τραγουδάει με τα ξανθά του τα μαλλιά. Με τη σχολική μπάντα. Δεν θα περάσετε άσχημα, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Και είναι αυτό και είναι όντως, φαίνεται ρε παιδί μου καλή ηθοποιία ότι όντως, ό,τι και να τους δώσεις, όντως το πιάνουν και το κάνουν κάτι. Δηλαδή δεν ένιωσες ποτέ ότι το κάνουν phone in, ρε παιδί μου, παίξανε. Δεν το πουλήσαν το δευτερόλεπτο, ήταν καλή από την αρχή μέχρι το τέλος. Και έχει και ένα συγκινητικό ποίημα. Ναι. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ευχάριστο. Όντως για Τετάρτη βράδυ με πίτσα, παρέα, χαχά. Χαλαρά για χαλάρωση είναι. Είναι πιτζαμοτενία, κουβερτό πιτζαμοτενία. Ναι, είναι πιτζαμοτενία. Ναι. Και respect στον Αφροαμερικάνο καθηγητή που φωνάζει συνέχεια στη Julia Stiles. Είναι πολύ αστείος χαρακτήρας. Και δεν έχει και άδικο ο άνθρωπος. Ναι. Ναι, την κοροϊδεύει που είναι white girl και μου φαίνεται τέλειο που την κοροϊδεύει. Το 1999 τέλος πάντων, κοροϊδεύει white girls δεν είναι εδώ τη μόδα. Ισχύει. Ήταν μπροστά από την εποχή της αυτό.
Πολύ φαν. Πιτζαμοτενία 10 στα 10. 10 things I hate about you. 7 στα 10. Ξινός. Ρε παιδί μου, όταν εισαγωγικά στερήσεις σε κάτι τόσο βασικό όσο είναι η σκηνοθεσία και απλά η σκηνοθεσία συνοδεύει ένα σενάριο και δεν είναι μέρος της ταινίας που σε τραβάει, για μένα χάνει. Αλλά τέλος πάντων, ναι, τώρα απλά. Ναι, συμφωνώ. Για μένα είναι 10 στα 10 ως πιτζαμοτενία. Ναι, είναι ορισμός. Για όλες τις ταινίες του κόσμου, ναι, κάπου εκεί 6-7 στα 10, αλλά ευχάριστα, ναι. Πολύ ευχάριστα. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και σε αυτό το σημείο νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε στη δική μου ταινία, την πρώτη, η οποία είναι το Ferris Bueller's Days Off του 1986, σε σενάριο και σκηνοθεσία και συμπαραγωγή του αγαπημένου ρεπουμπλικανού John Hughes. Ναι, ο John Hughes είναι ρεπουμπλικανός, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ακριβώς για αυτό το λόγο, επειδή όλοι ξέρουν ότι είναι ρεπουμπλικανός, είχε ζητηθεί και δεν συζητιόντουσαν ποτέ οι πολιτικές του επιθέσεις. Οπότε. Δηλαδή. Αλλά ρε παιδί μου, είναι μια ταινία στην οποία πρωταγωνιστής είναι ο Μάθιου Μπρόντερικ, ο Άλαν Ρακ και θύμισε μου σε παρακαλώ Αθηνά πώς λένε την κοπέλα που παίζει τη Σλόουν, την κοπέλα του Φέρις. Μία Σάρα. Και η Μία Σάρα. Είναι μία Σάρα, δεν είναι από όλες τις Σάρες. Είναι πολλές. Νομίζω εδώ ας πούμε μου αξίζει ένα τέτοιο. Το πιέρδισα νομίζω. Είναι μία από τις Σάρες. Συγγνώμη Αθηνά. Είσαι φίλη μου, αλλά τα ανέχεσαι αυτά τα πράγματα. Τα ανέχεσαι χρόνια αυτά τα πράγματα, νομίζω. Πάνε 3 χρόνια σχεδόν. Ναι. Και είναι και ο Άλαν Ρακ. Τον ανέφερα. Τον είπες ήδη. Αλλά δεν μ' ακούς. Ναι. Δεν μ' ακούει, παιδιά, η Αθηνά. Θα τα πούμε όλα. Δεν σημαίνει ότι τον ακούω. Δεν θα μιλήσουμε για την ταινία, τώρα εδώ θα τα πούμε όλα. Ναι, είναι μια ταινία που έχει να κάνει με τον Φέρις, ο οποίος είναι στην τελευταία χρονιά στο σχολείο και λίγο πριν βγει στην πραγματική του ζωή θέλει να ζήσει μια τελευταία κοπάνα. Η ταινία χρησιμοποιεί σαν βασικό της όπλο, ρε παιδί μου, το σπάσιμο τέταρτου τοίχου, όπου ο πρωταγωνιστής μιλάει στην κάμερα και σχολιάζει τι γίνεται ή μας λέει τι γίνεται γενικότερα στην ταινία. Και έτσι μας μεταφέρει και το βασικό μήνυμα της ταινίας, το οποίο είναι ότι η ζωή πηγαίνει πάρα πολύ γρήγορα και ότι κάποιες φορές πρέπει να σταματήσεις και να τη δεις, γιατί άμα δεν σταματήσεις να τη δεις θα φύγει. Το οποίο είναι μια πολύ ωραία γλυκιά universal αλήθεια. Έχει απίστευτα. Είναι μια ταινία, ρε παιδί μου, που ξέρεις τι θα γίνει από την αρχή που τη βλέπεις. Είναι παιδιά που θα μπλέξουν σε μια wacky περιπέτεια και στο τέλος θα τη γλιτώσουν. Αλλά και ο ίδιος Τζον Χιούζ είπε ότι είναι μια ταινία στην οποία θα επικεντρωθεί στο πώς περνάνε αυτά που περνάνε οι χαρακτήρες και ότι είναι driven από αυτούς και όχι τόσο από την πλοκή. Και το να πετύχει μια ταινία που έχει καλό ρυθμό γράφοντας ένα πολύ by the numbers σενάριο είναι ένα αρκετά δύσκολο feat. Όχι πως δεν μας έχει συνηθίσει βέβαια σε τέτοια πράγματα. Ο Τζον Χιούζ, οι περισσότερες ταινίες του είναι πολύ συναισθηματικές. Και το 16 Candles είναι συναισθηματικό. Και το Breakfast Club είναι συναισθηματικό. Εντάξει, το Planes, Trains and Automobiles είναι απλά από τις πιο αστείες ταινίες που έχω δει, ξέρω εγώ, ever και τελειώνει πολύ συναισθηματικά. Ο Τζον Χιούζ επίσης έχει γράψει και τα Home Alone, τα οποία είναι έτσι wacky, slapstick κομμωδία. Είναι ένας 80's Αμερικάνος μπαμπάς, ρε παιδί μου, ο οποίος όσο συντηρητικός και αν είναι ως ρεπουμπλικανός, του αρέσει η χαρά και του αρέσουν τα θετικά αισθήματα και τα προωθεί πάρα πολύ. Φαίνεται λίγο ένας μίνι συντηρητισμός στην ταινία σε πολλά πράγματα, αλλά μου αρέσει το πόσο τιμωρητικός είναι απέναντι στην εξουσία, το πόσο άσχημα φέρεται στο διευθυντή του σχολείου που προσπαθεί απλά να πιάσει το Φέρις που κάνει κοπάνες. Το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό. Αλλά π.χ. έχει αυτά τα βαρετά τα στερεότυπα τα ρεπουμπλικανικά, τίποτε ναι. Η μάνα είναι τέτοιο real estate agent. Στην Αμερική και είναι λίγο στον κόσμο της και δεν καταλαβαίνει ότι ο γιώκας της, ο Καλούλης, της κάνει πλάκα, αλλά θεωρεί ότι είναι όντως άρρωστος και λέει αχ, είναι αγόρι και είναι ο γιος μου, άρα ό,τι κάνει θα είναι πάντα το σωστό. Ενώ η κόρη τους που είναι παρόμοια ηλικία, αν όχι λίγο πιο μεγάλη, που τα κάνει όλα σωστά και ξέρει ότι ο Ferris τους κοροϊδεύει όλους, όλοι την έχουν αδικήσει. Και είναι πολύ ότι είσαι κορίτσι, άρα έχεις άδικο. Ναι, και σε φάση, αν εγώ το έκανα αυτό θα με πιάνε από την πρώτη στιγμή και ο Φέρις του έχει κοροϊδέψει. Αλλά αυτό είναι παιδί μου, αυτό έχει κάποια πολύ iconic sequences, όπως είναι η παρέλαση και το art gallery. Έχει το κομμάτι το Dankeschön, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, έχει βασικά στιγμές που ο Φέρις κάνει ότι είναι άρρωστος για να μην πάει στο σχολείο. Για κάπως καταφέρνει και πείθει τους γονείς του ότι είναι όντως άρρωστος. Τύπου Αλίκη Βουγιουκλάκη έχει ζεστάνει το θερμόμετρο. Και η αδελφή του το ξέρει. Και φεύγουν οι γονείς του να πάνε στη δουλειά. Ο Φέρις παίρνει τηλέφωνο τον κολλητό του και του λέει έλα έχω κάνει τη μάρα του, ξέρω, σήκω. Ο φίλος του είναι όντως άρρωστος και λέει δεν νιώθω καθόλου καλά, θέλω να μείνω σπίτι. Και ο Φέρις ουσιαστικά μέσω τύψεων του λέει έλα, όχι τώρα δεν τα ακούω αυτά. Θα έρθεις να με βρεις σε μισή ώρα, θα πάρεις το αυτοκίνητο
αυτοκίνητο, ή βασικά θα κλέψεις εντός εισαγωγικών το αυτοκίνητο του μπαμπά σου για να έρθεις να με πάρεις, γιατί τέτοιος φίλος είναι ο Ferris Bueller, να τα λέμε και αυτά. Λίγο τοξικός. Παροτρύνει τον κολλητό του, ο οποίος he looks up to Ferris, να πάει να τον βρει, να κάνει και αυτό σκοπάνα, ενώ δεν ήθελε. Και ταυτόχρονα όλο το σχολείο για κάποιο λόγο τον πιστεύει τον Ferris ότι είναι άρρωστος και ξεκινάνε μια καμπάνια να μαζέψουν χρήματα για να τον βοηθήσουν. Πάνε στην αδερφή του και την ρωτάνε πω είναι εντάξει ο Ferris. Αχ, ναι, τα καλύτερά μας, τις ευχές μας να του δώσουμε, μακάρι να πάνε όλα καλά. Αυτή ξέρει ότι τους κοροϊδεύει όλους και για κάποιο λόγο αυτή η καμπάνια συσσωρεύεται και μεγαλώνει και μεγαλώνει και μεγαλώνει. Μπαίνει μέσα και γειτονιά, μπαίνει μέσα ο νομός, μπαίνει μέσα ολόκληρο το Σικάγο να μαζέψουν χρήματα για τον Ferris που είναι και καλά άρρωστος. Και αυτός απλά σου λατσάρει σε μια γκαλερί. Είναι τέλειο αυτό γιατί κάποια στιγμή πάνε σε έναν αγώνα baseball και έξω από το γήπεδο, το Wrigley Field, έχει μια τεράστια φωτεινή επιγραφή που γράφει Save Ferris και νομίζω ότι στο τέλος περνάει ένα αεροπλάνο που έχει πάνω Save Ferris. Είναι τόσο αστείο. Επίσης χρησιμοποιεί τον gag πολύ φρέσκο για τότε ότι είχε post-credit scene που είναι ο Ferris και έρχεται στην κάμερα και σου λέει να φύγεις από το σινεμά γιατί τι κάνεις εδώ πέρα, έχει τελειώσει η ταινία. Είναι πολύ φρέσκο, είναι πολύ πρωτότυπο για τότε. Εντάξει, προφανώς και ο ίδιος ο John Hughes έχει πει ότι αυτό το στοιχείο, το Four Walls Breaking, είναι από Woody Allen, από το Annie Hall. Γενικά έχει πει ότι του άρεσε πάντα η πρόζα του Woody Allen. Όχι η πρέζα στον Woody Allen, είναι διαφορετικά πράγματα αυτά. Είναι μια πάρα πολύ καλογραμμένη feel good αμερικανιά. Αυτό είναι το αρνητικό χαρακτηριστικό για μένα, ότι είναι πολύ αμερικανική ταινία. Αλλά όταν είσαι μικρός, είναι λίγο αμερικάνικα τα πράγματα. Σκέφτεσαι αυτό, ότι είμαι αθάνατος όταν είμαι έφηβος. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Είμαι πιο έξυπνος από όλους. Ναι, είμαι πιο έξυπνος από όλους, πιο δυνατός από όλους. Είμαι άντρωτος. Έχει αυτή την αίσθηση η εφηβεία. Μια αίσθηση που νομίζω ότι η ταινία τη μεταδίδει πάρα πολύ σωστά. Είναι μια απίστευτα φαν ταινία. Γελάω πάρα πολύ με το Ferris Bueller. Θα ήθελα όταν ήμουν στο Λύκειο να ήμουν όσο cool όσο φαινόταν ο Ferris σε αυτή την ταινία. Όσο σκέφτεται τον εαυτό του πρακτικά. Εμένα ο Ferris με εκνεύρισε τα μάλα πάρα πολύ. Νομίζω ένιωσα το πετσί μου πιο πολύ σαν την αδερφή του. Ότι συγγνώμη, δεν τον καταλαβαίνετε ότι το κοροϊδεύει. Και να μην πιστεύει κανένας. Ναι, αλλά εσύ το είδες πρώτη φορά τώρα ή το είχες ξαναδεί? Είναι και αυτό. Το είχα δει πιο μικρή, αλλά με εκνεύρισε και εκεί ο Ferris Bueller. Ωραία. Αλλά δεν το θυμόμουν καθόλου, οπότε ήθελα να το ξαναδώ. Με ξαναεκνεύρισε ο Ferris Bueller. Αλλά αυτό που μου άρεσε είναι ότι στο πρώτο layer, σε ένα επίπεδο, είναι η πλοκή και το τι γίνεται, και στο δεύτερο είναι όλα τα εικαστικά gags που κάνει η ταινία, τα οποία δεν στα δείχνει να πει κοίτα, εδώ κάναμε αυτό, αλλά γίνονται κάποια πράγματα στο background ή περνάνε πλάνα που δεν στοχεύει να στα δείξει, να πει ότι κοίτα εδώ, αλλά αν τα παρατηρήσεις δίνουν ένα ωραίο πλούτο. Π.χ. τα κοστούμια του Ferris και πόσο συχνά αλλάζει ρούχα και accessories και μετά σε επόμενα πλάνα το πού βρίσκονται αυτά τα accessories και τι γίνονται, ή άλλα αντικείμενα ή κινήσεις που κάνουν άλλοι χαρακτήρες, που είναι πλούσιο ακόμα και όταν δεν είναι ο χαρακτήρας που είναι στο close-up κάμερα. Είναι πολύ layered και είναι σκηνοθετικό. Ο John Hughes είναι η πιο αμερικανική λογική οτέρ που υπάρχει στο σινεμά. Το οτέρ είναι καθαρά ευρωπαϊκό νουβέλ. Μην πω τώρα σε αυτά. Μην πω τώρα αυτά. Έχω σπουδάσει κινηματογράφο. Θα με κοροϊδεύει. Ναι, αλλά τέλος πάντων, επειδή έγραφε και σκηνοθέτησε τις ταινίες του, ήταν πολύ συγκεκριμένος με αυτό που έκανε, ρε παιδί μου. Έχει πάντα layers. Οι ταινίες του δηλαδή είναι πολύ ενδιαφέρουσες και φαίνεται ότι είναι σκηνοθέτης και ότι δεν το πήρε ένα στούντιο να εκτελέσει κάτι. Το έκανε. Είναι η αλήθεια του, θέλει να μεταδώσει κάτι. Και αυτό έχει ένα από τα πιο, νομίζω, από τα πιο resonant μηνύματα που μπορείς να δεις και κλιμακώνεται και πάρα πολύ όμορφα αυτή η ταινία. Δηλαδή οι τελευταίες σκηνές με το parade στο κέντρο του Σικάγο μπορεί να είχαν και 2.000 κομπάρσους. Ναι, είναι ακριβώς. Το γύρισμα και μόνο από τεχνικό κομμάτι λες wow, okay. Ναι, και για 1986 είναι πολύ αυτό. Επίσης, εντάξει, προφανώς και το σκηνικό με τον Κάμερον και τον πατέρα του, πάλι λίγο spoilers. Αυτό είναι πολύ ωραίο απλό. Ναι, το γεγονός ότι αυτό εν μέρει λίγο μέσα στην ταινία κρύβεται μια πολύ δραματική έντονη ταινία για τον Κάμερον. Είναι σαν δεύτερη ταινία κάπως. Ο κολλητός του Ferris, ο Κάμερον, που είναι όντως άρρωστος στην αρχή και ακολουθεί τους κανόνες, και από ό,τι φαίνεται είναι αυτός που υποστηρίζει τον Ferris πολύ, και ο Ferris λίγο τον εκμεταλλεύεται, αλλά μάλλον ευελπιστούμε τον εκτιμάει και τον αγαπάει κιόλας. Ο Κάμερον φαίνεται να έχει μια πάρα πολύ πιεσμένη σχέση με τον πατέρα του. Τον φοβάται
πάρα πολύ. Το οποίο για τον βαθμό που τον φοβάται, λες, αυτό θα μπορούσε να είναι λίγο dark. Πείθει τον Κάμερον να κλέψει το αυτοκίνητο του μπαμπά του, να έρθει για κοπάνα, να κάνει όλα αυτά. Και στο τέλος, που έχουν ξαναγυρίσει και έχουν ξαναπαρκάρει το αυτοκίνητο στο σπίτι, δεν θα σας κάνω spoiler, αλλά τσακώνεται ο Κάμερον με τον Φέρις και παθαίνει κάτι πολύ μεγάλο το αυτοκίνητο. Ναι, δεν κατάλαβαν τίποτα, Αθηνά. Great save. Παθαίνει κάτι μεγάλο το αυτοκίνητο. Και απλά ο φόβος στα μάτια του Κάμερον. Τι κακό μπορεί να πάθει αυτοκίνητο, παθαίνει καρκίνο, δεν. Δηλαδή, οκ. Ναι, ισχύει. Anyway, καταστρέφεται το αυτοκίνητο. Σόπα. Και μαζί με την καταστροφή του αυτοκινήτου, ευελπιστούμε ότι καταστρέφεται και ο φόβος του Κάμερον για τον πατέρα του. Και απελευθερώνεται. Αυτό, η απελευθέρωση, ότι ο Φέρις π.χ. απελευθερώνεται από το Λύκειο και ο Κάμερον όμως απελευθερώνεται όντως από τον ίδιο το φόβο για τον μπαμπά του. Ναι, το οποίο για μένα είναι ακόμα πιο σημαντική ταινία από τη βασική ταινία. Ναι, γιατί υπάρχει αυτό το νόημα, αυτό life moves pretty fast. Άμα δεν σταματήσει, ξέρω εγώ, να τη ρίξει μια ματιά, θα φύγει. Υπάρχει και αυτό το subplot, το οποίο αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι ωραίο. Αυτό είναι character driven. Είναι κάτι που περνάει αυτός ο χαρακτήρας. Νομίζω αυτό το δίνει την έξτρα νοστιμιά, ας πούμε. Είναι μια έξτρα γεύση. Και έχει και κάμεο του Charlie Sheen. Ναι, ο Τσάρλι Σιν παίζει κάποια στιγμή πηγαίνουν στο αστυνομικό τμήμα η μητέρα και η αδερφή του Φέρις και εκείνο ο Τσάρλι Σιν, ο οποίος επειδή κάνει ακριβώς τον μπρεζάκια, δηλαδή τον εαυτό του, κάθεται τύπου κάθισε 48 ώρες άυπνος και μετά πήγε στο γύρισμα και είναι τίγκα. Είναι κόκαλο, είναι κατάχλο. Η μούρη του είναι χάλια. Δεν καν μακιγιάζ, απλά το τραβήξαν έτσι όπως ήταν. Είναι σαν ζόμπι. Αυτό είναι 10 στα 10. Ναι. Και η ηθοποιός που υποδίεται την αδερφή του Ferris Bueller είναι η Baby από το Dirty Dancing. Nobody puts baby in the corner. Ενώ σε αυτή την ταινία είναι προφανέστατα in the corner. Καημένη, ναι, υποφέρει. Πόσο αλήθεια. Οπότε κάνατε δεν κάνατε κοπάνες από το Λύκειο. Είναι μια καλή ταινία. Κάποια άτομα μπορεί να σας εκνευρίσει, όπως εμένα. Δεν το πολύ συμπάθησα το Ferris. Ναι. Νομίζω θεωρείται είναι αυτό το υπερβολικά έξυπνο. Ωστόσο, συμπάθησα πάρα πολύ τον Κάμερον και την αδερφή και την πλοκή του ότι εντάξει, ακόμα και όταν υπάρχουν πάρα πολύ δύσκολοι κανόνες, μερικές φορές είναι εντάξει να τους πάμε λίγο. Ναι, η κόντρα κάνει καλό. Σημαντικό είναι να ζεις τη ζωή σου πάνω απ' όλα. Όχι απλά να ακολουθήσεις. Και είναι αυτό. Το μόνο αυτό κακό που μπορώ να αποδώσω ότι είναι Αμερικανιά. Δηλαδή είναι αυτό. Είναι white people πράγματα αυτά. Καλά, ναι. Είναι τελείως white people. Είναι κάτασπρη αυτή η ταινία. Αλλά είναι και κάτασπρο θέμα εισαγωγικά όλο αυτό. Είναι ένα privilege θέμα. Ναι, είμαι στο Λύκειο και θέλω να κάνω κοπάνα γιατί είναι τόσο δύσκολο να είμαι στο μάθημα. Δεν μπορώ. Ήτανε, μην κοροϊδεύεις. Και εγώ έκανα κοπάνα όλη την ώρα. Δεν πάταγα στην τάξη. Εγώ δεν έχω κάνει κοπάνα ποτέ. Εμένα νομίζω ότι υπήρχαν καθηγητές στο Λύκειο που δεν μας γνωρίζαν. Τύπου φυσικοχημία τέτοια, δεν παίζει να χανιδεύεις. Όλα εδώ θα τα μάθουμε. Γι' αυτό κάνω podcast, δεν έχω μια κανονική δουλειά και κάνω πτυχίο να πούμε σαν άνθρωπος. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα με αυτό το ωραίο segue να περάσουμε στην δεύτερη ταινία σου, φίλη μου. Στην δεύτερη ταινία μου, ναι. Θυμάσαι ποια είναι? Θυμάμαι ποια είναι, ναι. Έχω εδώ τα τευτέρια με τις σημειώσεις μου. Λοιπόν, η δεύτερη μου ταινία, γιατί ήθελα πάρα πολύ να δω κάτι έτσι χαρούμενο και ψυχωτικό, ήταν το Dead Poets Society. Ο κύκλος των χαμένων ποιητών. Καλή μετάφραση. Καλή μετάφραση. Το 1989, με πρωταγωνιστή τον αγαπημένο ηθοποιό και κωμικό Robin Williams, τον Ethan Hawke, που έχει πιει το αμήλυτο νερό σε αυτή την ταινία. Και μπέμπις κιόλας. Είναι μπέμπι σε βαθμό που έχει σπυράκια. Robert Sean Leonard, που μπορεί να τον γνωρίζετε ως τον Wilson. Ναι, ο Wilson στο House. Wilson στο House. Και ο Kurtwood Smith, που είναι ο μπαμπάς από το The 70's Show. Ο Red. Ναι. Και η ιστορία είναι ένα πάρα πολύ conservative λύκειο στην Αμερική, μόνο αγόρια, κατηχητικό φάση, που στοχεύει στο να εκπαιδεύσει τα αγόρια αυτούς τους μαθητές για να πάνε στα Ivy League πανεπιστήμια. Οπότε φοράνε στολή, διαβάζουν όλη μέρα, δεν έχουν σχεδόν καθόλου εξωσχολικές δραστηριότητες. Παίζουν σκάκι. Παίζουν σκάκι τόσο... για διασκέδαση. Στα πολύ high
οι μαθητές που κάνουν φυσική προσπαθούν να φτιάξουν ένα DIY ραδιόφωνο για να ακούνε λίγο το τι συμβαίνει. Επειδή είναι γυρισμένη το 1989, αλλά είναι set το 1950-55, κάπου εκεί. Ναι, 50s, 60s. Ναι, πιο πριν. Ναι, είναι στο παρελθόν. Είναι πριν δηλαδή από τα χρόνια που βγήκε, όντως είναι. Και σε αυτό το πάρα πολύ αυστηρό σχολείο που είναι όλοι άντρες εκτός από τη μία νοσοκόμα. Προφανώς. Ναι. Έρχεται ένας καινούριος καθηγητής ποίησης, ο Ρόμπιν Βίλιαμς, και έρχεται και τους ανάβει φωτιές. Γιατί ο Ρόμπιν Βίλιαμς είναι πιο νέος, είχε πάει στο ίδιο σχολείο ο ίδιος 10-15 χρόνια πιο πριν και νιώθει έμπνευση και αγάπη και πάθος για το ότι είναι δάσκαλος, του αρέσει να είναι δάσκαλος και να μαθαίνει πράγματα στη νέα γενιά και θεωρεί, το οποίο και εγώ θεωρώ είναι σωστό, ότι για να μεταδώσεις μια γνώση σε παιδιά πρέπει να τους δώσεις και έμπνευση, και για να τους δώσεις έμπνευση πρέπει κάπως να είναι fun και να μπουν μέσα στο κλίμα της ποίησης, όχι απλά να το μάθουν απ' έξω. Και έρχεται ο Ρόμπιν Βίλιαμς, που εν μέρει έχει κάνει και πάρα πολύ improvised σκηνές σε αυτή την ταινία, επειδή ήταν πανέγρυπνος. Και μαθαίνει στα αγόρια αυτά ποίηση, αλλά ταυτόχρονα μέσα από την ποίηση, τους μαθαίνει πώς είναι να σκέφτονται για τον εαυτό τους, να σκέφτονται για τον κύκλο στο οποίο ζουν, για τις θέσεις δύναμης, για το τι θέλουν από τη ζωή τους. Και όντας 17 χρονών αγόρια που μέχρι αυτή τη στιγμή έχουν μάθει και νιώθουν ότι ωραία, εγώ θα γίνω δικηγόρος, εγώ θα γίνω μηχανικός, εγώ θα γίνω γιατρός, τους βάζει ένα ερωτηματικό ότι ίσως μπορώ να θέλω κάτι που όντως να θέλω εγώ. Και τσουπ, εκεί ξεκινάνε όλα. Και γίνεται χαμός. Πολύ ενθουσιάζεσαι. Την αγαπάω πολύ αυτή την ταινία. Δεν είναι ταινία που θα τη δείτε και θα πείτε αχ, ξαλάφρωσα. Τι ωραία που. Όχι, δεν θα σας καταστρέψει λίγο. Είναι μια ταινία που είναι, καταρχάς, σε κάνει να κλάψεις. Είναι ταινία που θα κλάψεις μόνο να τη δεις. Κυρίως γιατί πέρα από το ότι σκέφτεσαι, καταρχάς δεν είμαι αντικειμενικός γιατί έχει να κάνει με τον Ρόμπιν Βίλιαμς. Ναι. Ένα από τα πρώτα stand-up comedy που είδα ποτέ μου ήταν ο Ρόμπιν Βίλιαμς live στον Broadway το 2002. Το οποίο ναι, εμένα ήταν το είχα κατεβάσει στο MP3 μου. Ήταν το 2006. Το beat με το golf που λέει He's only 18 under par and there's only 18 fucking holes. Και από αυτόν έμαθα τι είναι το stand-up και μετά Eddie Izzard. Αλλά βλέποντας τον σε μια τέτοια ταινία που είναι ήρεμος, συγκινητικός, έχει αυτό το ήθος. Αλλά κάνει το Ρόμπιν Βίλιαμς, γιατί κάνει μιμήσεις, κάνει το Marlon Brando, είναι ο Ρόμπιν Βίλιαμς. Ειδικά η ατάκα που λέει Gentlemen, why do men learn poetry or write poetry? Και λένε τα αγόρια, ξέρω εγώ, ότι δεν ξέρω για να μιλάμε στα κορίτσια. Και τους λέει No, to woo women. No. Και όντως υπάρχει το subplot ενός αγοριού του ηθοποιού που αργότερα παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στο The Good Wife, τον δικηγόρο. Και της μύτης του. Αλλά έχει μια πολύ charming μύτη, θα πω. Σε χερσόνησο. Ο ένας μαθητής, ο Ethan Hawke, δεν μιλάει, δεν λαλάει, δεν αντιδράει. Είναι καινούριος. Είναι ο καινούριος και αυτό. Ο δεύτερος, ο Robert Sean Leonard, ξαφνικά καταλαβαίνει ότι του αρέσει το θέατρο και θέλει να ασχοληθεί με το θέατρο και ο πατέρας του προφανώς του λέει όχι. Εμπνέεται από τον Keating, διαβάζει Shakespeare και θέλει να πάει να παίξει σε μια παράσταση Shakespeare. Θέλει να γίνει ηθοποιός. Και ο τρίτος γνωρίζει μια κοπέλα από ένα άλλο λύκειο και την ερωτεύεται. Οπότε έχει τον έναν που βρίσκει τον εαυτό του, τον άλλον που βρίσκει πώς είναι να συνδεθεί και να κάνεις φίλους, και τον τρίτο που καταλαβαίνει ότι η αγάπη είναι πολύ σημαντική. Είναι επειδή μου κλασικές απεικονίσεις αυτών των πραγμάτων. Επίσης πιάνουν πάρα πολύ, επειδή αυτό που δεν είπες είναι ότι φτιάχνουν τον κύκλο των χαμένων ποιητών, το οποίο είναι ότι οι μαθητές βρίσκονται εκτός ορών σε μια σπηλιά που είναι δίπλα από το σχολείο, νύχτα, καπνίζουν τσιγάρα κανονικά και διαβάζουν ποίηματα και ο καθένας γράφει και από τα δικά του και απαγγέλουν. Και αυτό θεωρείται και Θεέ μου, θα μας πιάσουν και θα μας βάλουν τιμωρία. Θα μας διώξουν από το σχολείο. Ναι, η τιμωρία είναι. Δηλαδή, να μαζέψεις έφηβους σε ένα χώρο που χωρίς ναρκωτικά, χωρίς τίποτα, να θέλουν απλά να διαβάζουν ποίηση μεταξύ τους, μου φαίνεται πανέμορφο. Αλλά αυτοί είχαν πολύ μεγάλο φόβο ότι θα μας πιάσουν και θα μας διώξουν και είναι ό,τι χειρότερο. Ναι. Νομίζω ότι επίσης απεικονίζει πάρα πολύ καλά αυτό το camaraderie που έχουμε όλα τα αγόρια στο σχολείο. Βασικά αυτό είναι ίσως λάθος, όχι όλα τα αγόρια, τα παιδιά.
Δηλαδή, παιδί μου, πάντα νομίζω ότι εγώ έχω άτομα στο σχολείο με τα οποία έχουμε πολλές εμπειρίες μαζί και πολλές αναμνήσεις. Άμα τους δώσω τον τρόπο, μπορεί να μην τους μιλήσω. Ξέρω εγώ, αλλά εκείνη την περίοδο ακριβώς που ήμασταν μαζί στο σχολείο, έχουμε κάποια κοινά πράγματα στο μυαλό μας μαζί, ρε παιδί μου. Ναι, συμβαίνει πάρα πολύ. Ναι, αυτό δηλαδή ότι έχεις κάποιες αναμνήσεις που ήταν μπροστά άτομα τα οποία τώρα δεν τους μιλάς, δεν θες να τα δεις καν, ξέρω εγώ, αλλά ήταν παρόντες σε μια ανάμνηση. Αυτό είναι πολύ του σχολείου πράγμα, ρε παιδί μου. Είναι μια ταινία που ο Peter Weir είναι ένας καλός σκηνοθέτης. Έχει κάνει και το Truman Show που επίσης μ' αρέσει πάρα πολύ το Ζινκαρί. Ρε παιδί μου, και έχει κάποια πολύ ωραία πλάνα, αλλά γενικά είναι μια ταινία που είναι μια ταινία για να νιώσουν καλά λευκοί άνθρωποι, ξέρω εγώ, και να δώσουν και ένα Oscar. Είναι λίγο white people movie και αυτό. Και αυτή είναι αρκετά κατάλευκη. Ναι, δηλαδή δεν θέλουν να γίνουν δικηγόρος. Δεν πειράζει. Κάποιοι τους πυροβολάνε έξω από το σπίτι τους, ξέρω εγώ, και σταμάτα. Εντάξει, είναι όντως, ρε παιδί μου, απλά είναι όντως λευκά θέματα, πιο λευκά θέματα αυτά. Λίγο, αλλά είναι ωραία παιδεσμένα. Νομίζω ότι ο Robin Williams παίζει ένα ρόλο ο οποίος είναι iconic και τα πράγματα τα οποία μεταδίδει αυτό το ideas and words can change the world και τέτοια, είναι μια πολύ συγκινητική ερμηνεία και αυτό δηλαδή εγώ τη σκέφτομαι την ταινία μαγκώνω με τον Robin Williams. Γιατί έχει και το ότι προφανώς βλέποντας ταινία ο καθένας θα συνδεθεί με ένα χαρακτήρα, αλλά νιώθω ότι σου βγάζει ότι όλοι χαρακτήρες, είτε συμφωνείς μαζί τους είτε όχι, προσπαθούν να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν ή ό,τι καλύτερο ξέρουν. Δηλαδή, ο μπαμπάς ο αυστηρός πιέζει και θέλει ο γιος του να γίνει γιατρός για κάποιο λόγο. Δεν είναι ότι το κάνει από κακία επειδή θέλει ο γιος του να είναι δυστυχισμένος. Θέλει ο γιος του να είναι ασφαλής, να έχει ένα λαμπρό μέλλον. Μπορεί να μην το μεταφέρει αυτό με τον ιδανικό τρόπο, δεν θα πω τον σωστό τρόπο, αλλά κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Ο μαθητής αντίστοιχα κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, γιατί θέλει να προσπαθήσει να μιλήσει με τον πατέρα του, αν και φοβάται, αλλά αγαπάει και το θέατρο. Ο διευθυντής του σχολείου προσπαθεί με τον καλύτερο τρόπο που ξέρει να διευθύνει αυτό το σχολείο, γιατί έχουν μια πολύ μεγάλη πίεση και μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Δεν τους δικαιολογήσουμε αυτούς. Δεν τους δικαιολογούμε, αλλά καταλαβαίνεις ότι they didn't know better. Δεν ξέρανε πώς να το χειριστούν διαφορετικά, μέχρι που κάτι συμβαίνει, δεν θα σας πούμε για τις spoilers. Αρρωσταίνει ένα αυτοκίνητο. Αυτό είναι. Όπου θα τους αναγκάσει μετά να τα ξανασκεφτούν λίγο διαφορετικά. Οπότε, αν και γίνεται κάτι πολύ συγκλονιστικό, λες ίσως αυτό μπορεί να φέρει αλλαγή. Η ταινία τελειώνει με ένα μπανκ. Και ο Robin Williams που εντάξει. Ναι, με πήγε ο χαρακτήρας του Kurtwood Smith, ο μπαμπάς του Robert John Leonard. Είναι όλη την ώρα σε φάση, εγώ δεν είχα αυτές τις επιλογές που έχεις εσύ να πάω σε ένα καλό σχολείο. Ναι, αυτός ο άνθρωπος ακριβώς, άμα έχει δυσκολευτεί τόσο πολύ για να πάει το παιδί του σε ένα καλό σχολείο, προφανώς θα το πιέσει να γίνει γιατρός. Γιατί δεν θέλει το παιδί του να περάσει την ίδια δύσκολη ζωή με αυτόν. Το οποίο είναι ευγενές, αλλά είναι βλακής ταυτόχρονα. Ξέρω, είναι πολύ λάθος εκτελεσμένο, ας πούμε. Δηλαδή, μπορεί όσο πιο νέοι δούμε αυτή την ταινία, μπορεί να δώσει ένα ελπιδοφόρο μήνυμα για το ότι, ωραία, όταν η δικιά μας γενιά γίνουμε γονείς, ίσως να τα σκεφτούμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Για να μην περάσουμε τα ίδια τραύματα στην επόμενη γενιά, θα έλεγε κανείς. Ναι, αν και υπάρχει ένας φαύλος κύκλος όπου η μία γενιά είναι πολύ αυστηρή και μετά η άλλη γενιά είναι πολύ χαλαρή. Οπότε η άλλη γενιά είναι πολύ αυστηρή, οπότε η άλλη γενιά είναι πολύ χαλαρή. Όλα πολύ καλά. Δηλαδή, νιώθω ότι οι δικοί μας γονείς ήταν πολύ αυστηροί και ότι εμείς θα είμαστε πολύ χαλαροί γονείς. Οπότε τα παιδιά μας θα γίνουν πολύ αυστηροί γονείς. Δεν ξέρω. Μπορεί. Ναι, γιατί. Δεν ξέρω, ναι, αλλά ούτε οι γονείς των γονιών μας βέβαια ήταν και τόσο χαλαροί πια. Ναι, εγώ θα έλεγα ότι οι παππούδες σίγουρα πιο αυστηροί από τους γονείς. Παίζει εγώ να είμαι πιο αυστηρός γονέας από τους γονείς μου. Αλήθεια. Ναι. Εγώ σίγουρα όχι. Δεν έχω κάνει κοπάνα ποτέ. Ναι, αυτό. Ναι. Είσαι φλόρος, αυτό είναι το ζήτημα. Αλλά το ότι. Η ποίηση είναι ποίηση. Η ποίηση αυτό. Να διαβάζετε ποίηση. Να διαβάζετε ποίηση και να ακούτε Robin Williams. Ιδανικότερα να ακούτε Robin Williams να διαβάζει ποίηση ακόμα καλύτερα. Όχι Robin Williams, Robin Williams. Ναι. Αυτή ήταν η δεύτερη μου ταινία. Συγκινητική, όμορφη, Oscar bait. Αρκετά Oscar bait και αρκετά white people movie, ναι. Αλλά η γλυκιά ταινία είναι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει κακή πρόθεση. Απλά είναι λίγο. Και έχει και πέντε από τους βασικούς ηθοποιούς που λες. Εντάξει, έγιναν ακόμα μεγαλύτερα ονόματα και οι 5. Οπότε το casting ήταν. Επίσης έχει μόνο έναν μαύρο ο οποίος δουλεύει στην κουζίνα του σχολείου. Κάτασπρη ταινία. Αυτό είναι. Αυτό μπαίνει στα αρχικά. Ωστόσο, αν και κάτασπρη ταινία, είναι
a true depiction της εποχής σε ένα τέτοιο σχολείο. Είναι ρεαλιστική με αυτή την έννοια. Όχι ιδανική, θα έλεγα. Ναι. Αλλά ρεαλιστική σίγουρα. Robin Williams. Αυτά για το Dead Poets Society. Οπότε πες μας για τη δεύτερη σου ταινία. Η δεύτερη μου ταινία είναι η χιπστεριά, νομίζω, του πρώτου μας επεισοδίου. Είναι λίγο πιο, ξέρεις, film school movie. Είναι για όλους εμάς που τύπου αράζουμε και λέμε ναι, το είδε, αυτό είναι φοβερό, ξέρω εγώ, ναι, φοβερή εικόνα. Σταγμενιά. Ναι, έχει αυτό το energy. Και είναι το Brick του Ryan Johnson, το οποίο στα ελληνικά λέγεται Έγκλημα στο κολέγιο, ενώ διαδραματίζεται σε Λύκειο. Γιατί οι Έλληνες μεταφραστές πρέπει να πάρουν ένα βραβείο. Σε σενάριο και σκηνοθεσία του Ryan Johnson, με πρωταγωνιστή τον Joseph Gordon-Levitt, είναι ο πιο γνωστός ηθοποιός. Οι υπόλοιποι ηθοποιοί μετά, η αλήθεια, η Megan Good είναι από τους πιο γνωστές ηθοποιούς μετά. Από εκεί πέρα, οι περισσότεροι που έπαιξαν μετά σε αυτό κάνανε. Καταστράφηκαν, λέει. Όχι καταστράφηκαν, αλλά μετά τους ξαναβλέπεις σε πολλές ταινίες του Ryan Johnson. Τύπου αυτός ο τύπος που σπρώχνει χόρτο που τον δέρνει ο Joseph Gordon-Levitt παίζει μετά έναν από τους μπράβους της μαφίας στο Looper. Και αυτός που κάνει τον The Pin κάνει ένα καμέο στο Brothers Bloom του Ryan Johnson πάλι. Οπότε όλοι αυτοί οι ηθοποιοί κάνανε ένα κύκλο στις ταινίες του Ryan Johnson. Το Brick έχει να κάνει λοιπόν με τον. Πώς τον λένε τον Joseph Gordon-Levitt, αυτό κόλλησε στο κεφάλι μου, πώς τον λένε τον πρωταγωνιστή. Δεν θυμάμαι, δεν σας κρύβω ότι με έχασε αυτή η ταινία. Αλήθεια. Ο Brendan. Θέλω να πω Brendan. Ναι. Ο οποίος βρίσκει το πτώμα της πρώην κοπέλας του. Εγώ έχω σημειώσει εδώ πέρα το μεταξύ. Το Brick, εγώ να πω, το έβλεπα για πρώτη φορά. Δεν το είδα όταν βγήκε. Οπότε ίσως το είδα μετά από το κύμα του κάπως. Το είδα λίγο εκ των υστέρων. Οπότε δεν είχα αυτό το να το δω στην εποχή του φάση. Και επειδή δεν ήξερα ποια είναι η πλοκή, πέρα από το ότι διαδραματίζεται με κάτι με ναρκωτικά σε ένα λύκειο, που πια ταινία δεν το κάνει πλέον αυτό. Πρώτο πλάνο της ταινίας είναι ένα πολύ πολύ κοντινό πλάνο των ματιών του Joseph Gordon-Levitt, που φαίνονται τα γυαλιά του και λίγο οι μπούκλες του. Και σημειώνω ότι έχει κοντινό σε λευκό έφηβο με γυαλιά, παίζει να έχει κάνει μαλακία. 10 δευτερόλεπτα μετά, είχα δίκιο. Ναι, οκ. Παίζει να είναι και school shooter. Ξεκάθαρα έχει τέτοιο vibe. Είναι ένα νουάρ μυστήριο το οποίο διαδραματίζεται λοιπόν σε ένα λύκειο, γιατί ψάχνει να βρει από τι πέθανε η πρώην κοπέλα του. Αυτό είναι το όλο βασικό plot point, ρε παιδί μου, της ταινίας. Και σιγά σιγά οδηγείται στο σχολικό υπόκοσμο. Πάει πρώτα και βρίσκει έναν χαρακτήρα, τον Brain, ο οποίος είναι πρακτικά πληροφοριοδότης του, που του λέει ποιος αράζει με ποιον και τι κάνει ποιος και τι. Ο οποίος, fun fact, υπάρχει ένα ωραίο fan theory που έχει γραφτεί στο blog του Ryan Johnson από κοινό, το οποίο ο ίδιος δεν έχει επιβεβαιώσει, αλλά δεν έχει αρνηθεί κιόλας, ότι ο Brain υπάρχει μόνο στο μυαλό του Joseph Gordon-Levitt, το οποίο για μένα είναι πολύ, πολύ ενδιαφέρον αν ισχύει, ρε παιδί μου, γιατί θα μπορεί να είναι κλασικά μια τεχνική μνήμης. Και σιγά σιγά προχωράει, ρε παιδί μου, και ξεκινάει από το Drama Club, το οποίο μου φαίνεται πολύ αστείο ότι αυτό ξεκινάει από το Drama Club, ρε παιδί μου, και ψάχνει σιγά σιγά να βρει με ποιους έκανε παρέα η κοπέλα του, για να προχωρήσει, ρε παιδί μου, στις ανακρίσεις και σιγά σιγά αυτό να φτάσει στο μυστήριο, στον πάτο. Έχει πάρα πολύ ένταση, είναι πολύ όμορφα σκηνοθετημένη, έχει φοβερή φωτογραφία. Έχει πολύ χιούμορ. Ο Ryan Johnson γενικά έχει πάρα πολύ χιούμορ στις ταινίες του, και αυτό δεν είναι η πιο αστεία του δουλειά, αλλά έχει πολύ subtle κωμωδία. Γενικά έχει πολλά. Το Brick είναι μια ταινία η οποία δείχνει έναν άνθρωπο πίσω από την κάμερα, ο οποίος αγαπάει το σινεμά και βρίσκει πάντα ένα ομάζι, κάτι, ρε παιδί μου, δηλαδή του αρέσουν. Πάντα ο Ryan Johnson, ρε παιδί μου, πριν κάνει μια ταινία, δίνει στο συνεργείο κάποιες ταινίες και του λέει θα κάνουμε αυτό. Ρε παιδί μου, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ να καταλαβαίνεις ακριβώς τι να κάνεις σε τέτοιο επίπεδο. Είναι confident πολύ ταινία, και για πρώτη ταινία κάποιου να πάει να γαμηθεί ο Ryan Johnson. Ναι, αυτό το σημαίνει. Είναι η πρώτη ταινία που σκηνοθέτησε μεγάλου μήκους. Ναι, είχε κάνει άλλες 3 ή 4, θέλω να πω 4 μικρού μήκους πριν, οι οποίες δεν τις έχω δει, αλλά το Brick σαν πρώτη ταινία είναι πραγματικά λες τη γαμίσου, ξέρω τι θα είναι τα υπόλοιπα. Και τα υπόλοιπα είναι το Looper, το Star Wars Last Jedi και το Knives Out και το Fly, που είναι το καλύτερο επεισόδιο του Breaking Bad. Ναι, και απαράτα μας. Δηλαδή, και το Brothers Bloom, το οποίο επίσης ξαναείδα, και την πρώτη φορά που το είχα δει μου είχε φανεί μέτριο, αλλά είναι πάρα πολύ αστείο και πάρα πολύ έξυπνο. Και δεδομένου όλο αυτό, επειδή η ταινία δεν είναι ότι την έβλεπα και ήμουν είναι ότι καλύτερο έχω δει, μάλλον έχει να κάνει με το στυλ του, ότι έχει δέσει ένα μυστήριο σε λύκειο με το ύφος του νουάρ. Και μάλλον δεν μου ταιριάζει σαν Αθηνά το νουάρ.
αυτή, γιατί με κούρασε λίγο. Okay. Αλλά σκηνοθετικά, τα gags, η φωτογραφία, έχει κάποιες ατάκες που είναι. Έχει πάρα πολύ χιούμορ. Από εκεί που δεν το περιμένεις κιόλας. Αυτό. Δεν το περιμένεις καθόλου. Είναι ο Τζος Κονλέβιν στο Λύκειο. Προσπαθεί να βρει ποιος έχει σκοτώσει την πρώην του. Αλλά σαν να είναι detective στο Κασαμπλάνκα, για παράδειγμα. Είναι με ποιον τρώει το μεσημέρι. Με ποιον τρώει. Ναι. Με ποιον τρώει το μεσημέρι. Με ποιον τρώει. Full δραματικός. Από το πουθενά, για κανένα λόγο. Εντάξει, για κανένα λόγο. Σκοτώσανε την πρώην του, δεν λέω. Okay. Το οποίο είναι ακραίο πάρα πολύ το γεγονός ότι έχει πολλά πλάνα που δείχνουν πουλιά και πολλά πλάνα που δείχνουν πόδια. Έλεγε δηλαδή ο Ryan Johnson ότι ο alternative τίτλος της ταινίας θα ήταν Bird and Feet. Και προφανώς δείχνει πουλιά γιατί είναι αναφορά στο γεράκι της Μάλτας, το iconic noir μυστήριο του 41 με τον Humphrey Bogart, το οποίο επίσης συστήνω επιφύλακτα, αν δεν το έχετε δει να το δείτε, είναι καταπληκτικό. Ναι, είναι μια, ρε παιδί μου, αυτό είναι ένα είδος το οποίο δεν περιμένεις να δουλέψει. Για μένα δούλεψε προσωπικά, γιατί η αγαπημένη μου σκηνή και νομίζω και η καλύτερη σκηνή της ταινίας είναι που συναντάει ο Joseph Gordon-Levitt τον κακό στο σπίτι του και κάτι στην επόμενη σκηνή που είναι στο τραπέζι της κουζίνας, κακός με πρωταγωνιστή detective, και σκάει η μάνα του και του λέει να σου φέρω χυμομήλο, είναι εντάξει ο χυμομήλο, μήπως θες μπισκότα? Ναι, κάτι. Φίλε, ξέρω, πανέξυπνο αυτό. Ή το γεγονός ότι ο διευθυντής του σχολείου του φέρεται σαν αστυνομικός διευθυντής σε ταινία, κλασικά σε φάση είσαι πολύ επικίνδυνος για να είσαι εκεί έξω, αλλά ναι, αλλά φέρνω αποτελέσματα που να πάρει, και χτυπάει ξέρω το χέρι του στο τραπέζι. Αν δεν θες πρέπει να με διώξεις. Εντάξει, θα σε δώσω συνέλευση στο γυμναστήριο σε μισή ώρα. Ναι, ξέρω. Έχει αυτό το energy. Σπάει τα όρια του είδους του και δημιουργεί κάτι πολύ φρέσκο. Προμηνύει μια πάρα πολύ ωραία καριέρα για τον Ryan Johnson. Έναν άνθρωπο ο οποίος αυτό μέσα από τα έργα του μας δείχνει συνέχεια ότι αγαπάει το σινεμά και τα βιβλία μυστηρίου πάρα πολύ. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ότι με τον Joseph Gordon-Levitt έχουν διατηρήσει τη σχέση τους και ο Levitt λίγο ή πολύ εμφανίζεται σε όλο το project. Στο Brothers Bloom είναι θαμώνα σε ένα μπαρ στην αρχή μετά το πρώτο τους heist που δείχνει η ταινία. Είναι ο πρωταγωνιστής στο Looper. Στο Last Jedi κάνει έναν εξωγήινο, δεν θυμάμαι ποιον εξωγήινο κάνει. Και στο Knives Out, εκεί που η αδερφή της Anna de Armas βλέπει μια εκπομπή στο κινητό της με detective, ο detective, φωνή του detective είναι ο Joseph Gordon-Levitt. Δηλαδή είναι τέλειο και το bromance που δημιουργήθηκε από αυτή την ταινία. Και επίσης νομίζω ότι τη μουσική την έχει κάνει ο ξάδερφος του Ryan Johnson που είναι folk μουσικός και είναι και ο ίδιος ο Ryan Johnson folk μουσικός και νομίζω έχουν μαζί μπάντα. Όντως έχει πολύ ωραία μουσική και ωραίο soundtrack γενικότερα, δηλαδή το sound design, το πώς χρησιμοποιούν τον ήχο, μου άρεσε πάρα πολύ. Και έχει κάποιες πολύ όμορφες ατάκες. Στο στυλ συζητάνε οι δύο μαθητές για ένα τρίτο άτομο και λένε εντάξει, ξέρω εγώ πόσο χρόνο αυτός. Και λέει ο δεύτερος, δεν ξέρω, μεγάλος, σχεδόν 26. Εγώ είμαι σχεδόν 26. Αχ, Θεέ μου. Ναι. Εμένα μου θύμισε επίσης, αν την ξέρετε, την ταινία Bugsy Malone του 1976. Είναι gangster musical του Alan Parker, το οποίο όμως είχε σκηνοθετηθεί μόνο με ηθοποιούς παιδιά. Οπότε είχε και το musical και το gangster και ήταν όλοι 12 χρονών. Πολύ cute, πολύ πολύ cute. Και fun fact Αθηνάς, το είχαμε ανεβάσει στο σχολείο όταν ήμουνα τρίτη δημοτικού. Ναι. Και έπαιζα κι εγώ την καθαρίστρια του θεάτρου που γίνονται όλα τα μαφιόζικα επεισόδια. Και τώρα στο αστέρι του θεάτρου. Και τραγουδούσα και ένα σόλο με μια σκούπα. Σκούπιζα και τραγουδούσα. Και σκούπιζα και τραγουδούσα. Ναι. Πολύ βουλιουκλάκι energy αυτό. Ο καημός, ας πούμε, και το κλάμα. Ναι. Ο θηρορός, ξέρω εγώ, του καμπαρέ που τα έχει δει όλα, αλλά επειδή είναι θηρορός, περνάει απαρατήρητος. Ναι. Ναι. Άψογα, ναι. Οπότε εγώ τον Brick το συστήνω, ρε παιδί μου. Είναι ο τερ ταινία, γιατί είναι και από τις λίγες φορές που νομίζω ο Ryan Johnson έχει κάνει και το μοντάζ. Οπότε έχει ακόμα και σε αυτό το κομμάτι έχει βάλει το χεράκι του. Είναι μια ταινία, ρε παιδί μου, που μου βγάζει ένα confidence και μια πολύ ωραία γερή, ένα καλλιτεχνικό grasp σε αυτό που θέλει να κάνει ο σκηνοθέτης. Είναι πολύ έξυπνη ταινία. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να σε κάνει throw off, αυτό που λες ότι είναι λίγο παράξενο όλο αυτό. Σου βγάζει λίγο τον αέρα ότι θα κάνω ό,τι θέλω γιατί μπορώ. Αυτό. Αλλά εντάξει, αυτά μπορεί, τα κάνει ωραία. Επίσης, κρίμα το πόσα μπουνίδια τρώει σε κάποια φάση ο Gordon-Levitt, του κάνουν τιμούρι κρέας. Αλλά είναι respect, είναι αυτό. Σου κάνει εντύπωση ότι αυτή είναι η πρώτη ταινία κάποιου. Δηλαδή
είναι, πώς να σου πω τώρα, μου τη δίνει τύπου που αυτή είναι η πρώτη ταινία του, και ότι η πρώτη ταινία του George Lucas είναι, ξέρω εγώ, το THX 1138, δηλαδή είναι υπερήεργο η πρώτη ταινία να είναι κάτι τόσο iconic. Είναι αυτό που τη βλέπεις και λες πω είναι πάρα πολύ καλό, και μετά εκνευρίζεσαι λίγο και λες πω είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, είσαι μετά λίγο σφασί, καλά γάμισου. Γιατί, ναι. Αχ, είναι τέλειο. Πω. Ναι, είναι απίστευτο, όχι, εγώ είμαι πολύ υπέρ. Το θεωρώ από τις πιο ωραίες ταινίες των Zeros, είναι πολύ... Και είναι και από αυτές τις ταινίες που έχουμε πει τόση ώρα, είναι νομίζω... Το Ferris Bueller μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά το Brick το θεωρώ την ανώτερη ταινία από αυτές που μου αναφέρει προς το παρόν. Είναι για μένα το πιο σινεμά. Ναι, είναι από τις μέχρι τώρα ταινίες, θα πω, η πιο... στέκεται και μόνη της. Δηλαδή είναι πάρα πολύ πλούσια ταινία, πάρα πολύ έξυπνη ταινία. Έχει προσφέρει κάτι όντως για το σινεμά. Ναι, και είναι και σκηνοθετημένη. Οι υπόλοιπες νομίζω που έχουμε πει με εξαίρεση το Ferris Bueller ίσως, δεν είναι τόσο... Είναι by the numbers προϊόντα στούντιο. Αυτό είναι μια indie ταινία ενός σκηνοθέτη. Είναι εντελώς άλλη και οπτική. Ναι, να τη δείτε και να μας πείτε πώς νιώσατε. Και με αυτό το υπέροχο εφέ άρπας ήρθε η ώρα να περάσουμε στην πέμπτη και τελευταία ταινία. Και κοινή ταινία. Ναι, αυτό, την κοινή μας επιλογή, πολύ σωστά. Mean Girls, τα κακά κορίτσια. Άθλιος τίτλος. Ναι, είναι τσόντα του Σιρινάκη. Πω, θα ήθελα. Ναι. Ιου. Αλλά ναι, είναι το Mean Girls. Πες το Αθηνά που το λες. Mean Girls. Πρέπει να είναι αμερικάνικη προφορά. Mean Girls. They're mean. I want some water. They're so mean. They're mean girls. Ενώ με αγγλική προφορά Mean Girls. Ενώ το Mean Girls είναι ξινότατες. Όπως το water που είναι wa. Και μάτσα μου Δεν προφέρεται ολόκληρο. Μου αρέσει να κάνω την προφορά, αλλά ξεφύγαμε. Ο σκηνοθέτης είναι, ποιος forgettable σκηνοθέτης είναι εδώ πέρα? Ο σκηνοθέτης είναι ο Mark Waters. Waters. Αλλά στο σενάριο είναι η δικιά μας, το κορίτσι μας, η Τίνα Φέι. Τίνα από το Σταματίνα. Γι' αυτό δική μας έχει in of Greek descent, η καλή μας φίλη. Τρίτο ξάδερφο. Όπως και μια γρήγορη παρένθεση, η Amy Sedaris in of Greek descent και ήταν raised Greek Orthodox. Η Princess Caroline από το Bojack και η τύψα που φτιάχνει το σκάφος του Mandalorian στο Mandalorian. Ναι. Και ο αδερφός της, ο David Sedaris, είναι ένας καταπληκτικός συγγραφέας να πάρει το βιβλίο. Πλάκα, φυσιογνωμικά η Amy Sedaris θα μπορούσα να τη δω να έχει μέζεδο ταβέρνα σε κάποιο νησί. Πόσο αλήθεια. Ή και στο κέντρο τύπου να έχει. Ναι. Να έχει το Λούι στο μεταξουργείο, ξέρω. Να έχει τέτοιο μαγαζί, κάτι τέτοιο. Ναι, και να πηγαίνουμε ή να έχει τύπου η αυλή του Πέτρου. Θα μπορούσε να έχει την αυλή του Πέτρου. Που την έχει ήδη μια πολύ γλυκιά κυρία, αλλά θα μπορούσε να την έχει. Ναι, θα μπορούσε. Φαίνεται, παιδί μου. Να πάρει την αυλή του Πέτρου και να πάρετε σούπα. Έχει πολύ ωραία σούπα. Είχαμε φάει μια κοτόσπα με την Αθηνά μας και φίλοι. Παιδιά, η αυλή του Πέτρου. Δεν έχουμε καμία χορηγία σε αυτό το podcast. Ναι, όχι, απλά. Αν θέλανε να μας χορηγήσουν μόνο απλά κουβάδες κοτόσπας, είναι. Πω. Για back to school και όλες και χειμώνα τώρα λίγο για χοχούλιασμα. Πολύ ωραία σούπα. Anyway, we digress. Τα κακά κορίτσια λοιπόν. We digress way too much. Αλλά ναι, τα κακά κορίτσια είναι βασισμένα στο self-help βιβλίο του 2002, το οποίο λέγεται Queen Bees and Wannabes. Queen Bees and Wannabes. Η αγγλική. Δεν μπορώ με την αμερικάνικη προφορά σου. Πες την αγαπημένη μου κάποια ταινία. Λοιπόν, στα κακά κορίτσια είναι η Lindsay Lohan που έρχεται σε ένα καινούριο σχολείο και γνωρίζει μια τριάδα. Από πού έρχεται? Έρχεται από την Αφρική για να φτάσουμε από ποια χώρα? Δεν μας λένε, είναι Αφρική. Όλη η Αφρική είναι μία χώρα στην ταινία. Είναι Africa. We're from Africa. Τέλος πάντων, και μια από τις τρεις που είναι λίγο, πώς το πω, χάσοχαρούμενη, λίγο στον κόσμο της, λίγο το έχει δει λίγο. Ο πατέρας της, από ό,τι καταλαβαίνουμε, είναι από πλούσια οικογένεια και έχει εφεύρει ένα κάτι της και αυτή το έχει πάρει πάνω της και είναι λίγο ξυπνάκιας και λίγο σκυλέ και λίγο γιούρια. Αθηνά με κέριους λογοτεχνικούς όρους. Είναι λίγο σαν τον Ντάζ ακούγεται. Τέλεια. Έσπασα την Αθηνά. Συγγνώμη Αθηνά, σε έσπασα.
Τέλος πάντων, ναι. Και αυτή η χαρακτήρα έχει ένα line. Το οποίο η Αθηνά θα σας πει μόλις σταματήσει να παθαίνει ένα έβρισμα στο δωμάτιό μου. Το οποίο εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο, γιατί η Αθηνά το λέει με αυτή την αμερικάνικη προφορά που εμένα μου προκαλεί απίστευτη. Αναγούλα. Γελάω τόσο πολύ κάθε φορά που το κάνει, γιατί το κάνει τέλεια και θα ήθελα όποτε θες. Είναι αυτή. Στο γραφείο του διευθυντή. Είναι στο γραφείο του διευθυντή, τη έχουν βάλει τις φωνές αυτή τη κοπέλα. Γιατί εντάξει, προφανώς έκανε μαλακία. Και κάθεται και κάνει πάρα πολύ σοβαρά αυτή. I don't think my father, the inventor of toaster strudel, would be too pleased to hear about this. Και τους λένε μετά Περίμενε. Είναι, μου φαίνεται τόσο... Και με το που πάει να της πει κάτι, τους λέει Listen, I don't want to be punished for being liked. Το οποίο μου έχει μείνει από την πρώτη φορά που είδα την ταινία, παίζει να ήμουν 13 χρονών. Έχουν περάσει 17-18 χρόνια. Παναγία μου. Άσχετο. Δεν καταλαβαίνω γιατί αναφέρθηκε κάτι τέτοιο. 18 χρόνια και αυτή η ατάκα το I don't want to be punished for being liked. Μου έχει μείνει στο πετσί μου, έχει. Αλλά ναι, η πλοκή της ταινίας λοιπόν είναι ότι η Lindsay Lohan τόσα χρόνια στην Αφρική, όχι σε κάποια χώρα, στην Αφρική, ήταν homeschooled, όπου ο μπαμπάς της, μια γρήγορη παρένθεση, είναι ο επιστάτης από το Scrubs, ο πιο αστείος άνθρωπος ever. Να δείτε Scrubs κατ' επέκταση. Είναι podcast για ταινίες, αλλά ένα μικρό recommendation σειράς νομίζω με επιτρέπετε να κάνω. Εδώ κάναμε recommend κοτόσπα. Ναι, αυτό πραγματικά. Να δείτε Scrubs και να φάτε και κοτόσπα. Ναι, γιατί η Scrubs έχει να κάνει και με νοσοκομείο κοτόσπα όταν είσαι άρρωστος. Βγάζει και. Ναι, everything comes full circle. Δεν ήθελα αυτό, αλλά είναι αυτό που έφτασα. Τέλος πάντων. Εδώ καταλαβαίνετε, Αθηνά δεν ξέρει να λειτουργεί υπολογιστή. Εγώ, αυτό το κεφάλι μου την περισσότερη ώρα. Λοιπόν, ναι, και προφανώς όταν πηγαίνει στο καινούριο σχολείο προσπαθεί να μπει σε αυτό το μικρό κόσμο και σε αυτή τη μικροκοινωνία που είναι το Λύκειο. Και το συγκρίνει με το πώς ήταν τα ζώα. Ναι, η ζούγκλα στην Αφρική. Γιατί ήταν στην Αφρική, όχι κάπου, στην Αφρική, γιατί οι γονείς της, η μητέρα της ασχολείται με wildlife. Ήταν ερευνητές, βιολόγοι, ζωολόγοι. Whatever. Δεν μαθαίνουμε γιατί δεν μας λένε απλά. Ναι. Ήταν κάπου στην Αφρική που προφανώς ήταν ζούγκλα και είχε ελέφαντες και καιμελοπαρδάλεις και γορίλες, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά επειδή το έχει γράψει το κορίτσι μας, η Τίνα Φέι. Η Σταματίνα μας. Δεν είναι πια η Τίνα Φέι, είναι η Τίνα, η Σταματίνα μας. Η κυρατίδα. Είναι πάρα πολύ self-aware. Οπότε κοροϊδεύει την Αμερικανιά του ότι οι Αμερικάνοι είναι πάρα πολύ. Είναι λίγο στον κόσμο τους και θεωρούν ότι το μόνο μέρος του κόσμου είναι η Αμερική και οτιδήποτε έξω από την Αμερική παίζει και να μην υπάρχει καν. Οπότε στην πρώτη σκηνή που έρχεται η Lindsay Lohan full ψαρωμένη σε καινούριο λύκειο, σε καινούρια τάξη, κάθεται. Έρχεται ένας καθηγητής και λέει καλωσορίσουμε την καινούργια μας μαθήτρια που έχει έρθει από την Αφρική και γυρνάει την Αφέη στη μία μαθήτρια που είναι Αφρικανοαμερικανίδα στην τάξη και της λέει «Oh, welcome!» και κάνει αυτή «I'm from Michigan». Οπότε είναι πάρα πολύ self-aware ότι σε αυτή την περίοδο τότε και στις ταινίες και καλή ώρα 10 Things I Hate About You, Brick, Dead Poets Society και Ferris Bueller's Day Off δεν υπάρχουν Αφρικανοαμερικανοί καθόλου. Αφρικανοί. Είναι όλοι κατάλευκοι. Only white people. Only white people with white people problems. Αυτό. Και είναι επίσης τρομερά αστείο το γεγονός ότι ο διευθυντής είναι ο Tim Meadows, που είναι, όσοι έχετε δει Brooklyn Nine-Nine, είναι ο συγκάτοικος του Jake στη φυλακή, ο κανίβαλος, που κάθεται και του λέει κιόλα στο τέτοιο το police work is like cannibal work. Είναι πολύ καλός. Έχει πολλά υποαστεία, τα οποία μπορεί να περάσουν και παρατήρητα άμα δεν προσέχεις, γιατί είναι ταινία που όντως είναι πολύ καλογραμμένη. Ξέρεις τι, αυτό ήθελα να πω, ότι είναι μια από τις ταινίες που έχουν από τα πιο ολοκληρωμένα σενάρια, προφανώς με το κλασικό 3-act structure, εισαγωγή, δέση, λύση, με inciting incident στη μέση, bla bla bla. Έχει όλη τη σωστή κλασική δομή. Τώρα θα ήθελα να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά νιώθω ότι ήδη έχετε κάνει. Κάθε φορά που μιλάω, νιώθω ότι όλοι κάνουν zone out. Γιατί δεν σε κάνει εδώ. Ναι, απλά νιώθω ότι. Εδώ νιώθω ότι εσύ αυτό τη βάζει. Όχι, δεν κάνει. Αυτό ναι, ότι φεύγει. Πού να δείτε, άμα κάνουμε επεισόδιο για το Star Wars, θα έχουμε πρόβλημα. Αλλά. Παιδιά, εκεί θα θέλω παυσίπνα, δεν ξέρω τι θα θέλω. Red Bull στο μάτι. Ναι, είναι, ρε παιδί μου, αυτό είναι μια πολύ ωραία κομμωδία. Έχει φοβερό. Όλοι οι ηθοποιοί είναι καρμπόνια τους ρόλους. Στο casting δόθηκε τρομερή προσοχή. Η Rachel McAdams θεωρώ ότι εξελίχθηκε σε μια πάρα πολύ καλή ηθοποιό.
Και νομίζω ότι ξεκίνησαν όλα από το Mean Girls, γιατί την ίδια χρονιά έκανε το Mean Girls και το Notebook. Προφανώς το Mean Girls είναι η ανώτερη ταινία, δεν το συζητώ αυτό το κομμάτι. Και μετά εξελίχθηκε στο About Time, ήταν πάρα πολύ καλή. Ακόμα στο Doctor Strange ήταν καλή. Γενικά και στο Midnight in Paris του Woody Allen ήταν πολύ καλή. Και φάνηκε, ρε παιδί μου. Η Amanda Seyfried επίσης είναι πολύ περίεργο να τη βλέπει σε 4ο-5ο ρόλο, ρε παιδί μου. Επίσης, η Amanda Seyfried είχε κάνει την πρώτη της ακρόαση για το ρόλο που εν τέλει πήρε η Rachel McAdams. Τη Regina. Τη Regina. Αλλά επειδή η manager της Αμάντας είπε ότι είναι λίγο αρνητικός ρόλος, δεν θέλουμε να κάνει την κακιά, θέλουμε να κάνει κάτι πιο αθώο. Οπότε βάλανε και έκανε τη χαζή, ρε μάλλον. Βάλανε και κάνει χαζή και μετά από εκεί έκανε ένα. Και πρωταγωνιστικό στο Mamma Mia. Δηλαδή. Και τη πάει η κομμωδία και στο TED το 2 ήταν πάρα πολύ αστεία η Amanda Seyfried, δηλαδή είναι πολύ καλή ηθοποιός. Και τραγουδάει και πολύ ωραία. Τραγουδάει αγγελικά. Μας αρέσουν λίγο τα show tunes, όπως καταλαβαίνετε. Θα κάνουμε επεισόδιο και γι' αυτό. Αλλά ναι, είναι, ρε παιδί μου. Καταρχάς, επίσης έχει η Lizzie Kaplan, που Lizzie Kaplan, όσοι την ξέρετε από interview, κάνει την πράκτορα CIA που κάνει recruit στο Rogen. Και πρώτος της ρόλος ήταν κοπέλα του Jason Segel στο Freaks and Geeks, σειράρα Freaks and Geeks, αγάπη μεγάλη. Αυτό είναι μια πάρα πολύ αστεία ταινία. Amy Poehler επίσης σε β' ρόλο. Είναι μια παραγωγή, ρε παιδί μου, πολύ προσεγμένη, πολύ αστεία, με πολύ καλούς τοπίους. Η Καρμπόν είναι πολύ καλή. Και φοβερά outfit. Της εποχής τους, ναι. Φοβερά outfit. Έχει σαγιονάρες στα κούνη. Ναι. Ναι. Είναι πάρα πολύ, δηλαδή. 2003, ξέρω. Ναι, αυτό είναι της εποχής. Αυτό δεν έχεις να πεις πολλά για μια ταινία που είναι αυτό ακριβώς που πρέπει να είναι. Δεν χωράει κάποιο περαιτέρω ή εις βάθος ανάλυση, γιατί απλά είναι 10 στα 10 στα κομμάτια που πρέπει να είναι. Δηλαδή, εντάξει, η σκηνοθεσία δεν είναι κάτι προφανώς, αλλά τα visual gags είναι καλά. Το σενάριο είναι peak, καλογραμμένο, αυτό, κλασική δομή όπως προανέφερα. Δεν έχει καθόλου λίπος. Ναι, αυτό. Πεθαίνω γιατί όταν ένα στούντιο κάνει μια ταινία που πρέπει να πετύχει, μου αρέσει όταν είναι efficient το γράψιμο. Νομίζω ότι το efficient γράψιμο εμένα οριακά, πώς να σας πω, με κάνει να νιώθω ωραία. Δεν μπορώ να το εξηγήσω κάποιος αλλιώς. Και το efficient γράψιμο σε αυτήν την ταινία είναι το key. Δουλεύει και είναι όντως cult classic ταινία. Νομίζω έκανε και 130 εκατομμύρια. Δηλαδή έκανε. Και πρέπει να ήταν και φθηνή παραγωγή, δεν παίζει να ήταν πολύ μεγάλες. Βέβαια, πλέον στο Hollywood τύπου για να γυρίσουν τύπου κάποιον που φτερνίζεται κάνει 20 εκατομμύρια για διαφήμιση, δεν ξέρω. Αλλά. Όχι, είναι αυτό, είναι 10 στα 10, είναι πολύ ωραία ταινία. Και γρήγορη, δηλαδή είναι. Το μόνο που με χαλάει είναι ότι έχει το σκηνικό που κάνουν το χορευτικό, το χριστουγεννιάτικο. Πρακτικά τώρα είναι έφηβες κοπέλες να γδίνονται, που είσαι λίγο. Που και εκεί μπορείς να πεις ότι είναι self-aware, ότι λύκειο, αμερικάνικο, τρίτης ηλικίου, τα Χριστούγεννα ή σε Halloween, πάντα θα είναι ότι you're a girl, which means you have to be sexy. Ναι, πρέπει να είσαι slutty pumpkin, είναι αυτό. Και εν τέλει δείχνει κιόλας ότι πίσω σου όχι και τόσο. Δεν χρειάζεται. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ αστείο. Είναι γλυκό στις στιγμές, πρέπει να είναι γλυκό και λίγο συγκινητικό. Αλλά αυτό επί το πλήσιο είναι απλά μια πολύ φαν αστεία ταινία, ρε παιδί μου, που είναι και αυτό λίγο ταινία Τετάρτη βράδυ και προφανώς είναι Tinga White People Movie. Αλλά επειδή ακριβώς τη γράφει, την αφήγει και την παραγωγή την κάνει ο Lorne Michaels, που είναι ο δημιουργός του SNL, του Saturday Night Live, όποιος δεν ξέρει, μορφωθείτε. Έξαλλος. Ναι, μόνος του. Δεν μπορεί να φανταστείς. Ναι, είναι πικ καλή κομμωδία. Αυτό. Ναι. Είναι μια πάρα πολύ ταινία. Τέλεια. Αυτά είχαμε για σας. Δεν θέλαμε να σας αφήσουμε, αλλά ήρθε εκείνη η ώρα. Ήρθε η ώρα να πάμε να φάμε popcorn και κοτόσπα. Και να δούμε τις ταινίες για το επόμενο επεισόδιο. Ναι, αν σας άρεσε και σας άρεσε η συζήτηση για το σινεμά και τις δείτε τις ταινίες, κάντε μας ένα σχόλιο, ένα comment, στείλτε μας ένα μήνυμα να μας πείτε πώς σας φάνηκαν, γιατί ειλικρινά μπορούμε να συζητάμε για μέρες για σινεμά. Είμαι μέσα για online debates, ελάτε να τσακωθούμε. Είμαι μέσα για αγωνίδια. Σας περιμένω. Ξεκάθαρα. Και αν υπάρχουν ταινίες που πιστεύετε ότι είναι τέλειες για συζήτηση και θέλετε να μας προτείνετε να δούμε, προφανώς δεν κάνουμε κάτι άλλο. Θέλουμε να καθόμαστε όλη μέρα να βλέπουμε ταινίες και μετά να τις συζητάμε. Και το πιο σημαντικό για μένα, συγγνώμη επειδή το ξέχασα πριν κάνουμε κάποια αποφώνηση, είναι ότι ένα honorable mention που θα ήθελα να κάνω, γιατί το ξέχασα όσο κάναμε το επεισόδιο και ντρέπομαι και λίγο, είναι το Superbad. Δείτε το Superbad.
Είναι μια τέλεια επίσης ταινία λυκειού και αγαπώ και πολύ το Seth Rogen. Οπότε το Superbad είναι δεν ξέρω αν θες εσύ αν έχεις κάποια ταινία στο μυαλό σου που δεν ανέφερες. Δεν έχω ταινία. Βασικά το Breakfast Club, αλλά επειδή είχαμε το Ferris Bueller. δεν μπορούσαμε να το διαλέξουμε 2 φορές. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο και θα συμβαίνει αυτό. Αλλά εντάξει. Ναι, η Αθηνά μέχρι να καταλήξει το 10 Things I Hate About You είχαμε δει τις μισές ταινίες ήδη. Είδαμε το Ferris Bueller, είδαμε το Mean Girls και μου λέει ξέρεις τι τελικά αποφάσισα. Μετά τη Γκέλη. Δεν έχω κάποια ταινία, αλλά θα πω ότι να βάλετε στο YouTube, αν μπορώ θα βάλω κάπου και στην περιγραφή το link, έχει κάνει ένα άτομο ένα εξαιρετικό μοντάζ. Ναι. Από το τρέιλερ των Mean Girls με σκηνές από πριγκίπισσες της Disney και είναι αψεγάδιαστο. Λοιπόν, αυτοί ήμασταν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και σε αυτό το σημείο να ζητήσω από τον Πότσα να βάλει το φοβερό outro. Το έτοιμο outro που έχει εδώ το effect machine μας. Καλό βράδυ. Καλημέρα, καλή δουλειά, καλή όρεξη. Καληνύχτα και καλή τύχη. Ταινία πολύ ωραία. Να βλέπετε ταινίες, να βλέπετε stand-up comedy και μας λείπετε ήδη.